Κατά Μαρθαίον Ευαγγέλιο στη Νεοελληνική. Κεφάλαιο 2. Η προσκύνηση των μάγων. Όταν λοιπόν ο Ιησούς γεννήθηκε στη Βιθλεέμ της Ιουδαίας κατά τις ημέρες του βασιλιά Ηρώδη, ιδού μάγοι από τα ανατολικά παρουσιάστηκαν στα Ιεροσόλυμα, λέγοντας: «Πού είναι ο βασιλιάς των Ιουδαίων που γεννήθηκε? Γιατί είδαμε τον αστέρα του στην Ανατολή και ήρθαμε να τον προσκυνήσουμε». Όταν όμως το άκουσε ο βασιλιάς Ηρώδης, ταράχτηκε και όλα τα Ιεροσόλυμα μαζί, και αφού σύναξε όλους τους αρχιερείς και τους γραμματείς του λαού, ζητούσε να μάθει από αυτούς πού γεννιέται ο Χριστός. Αυτοί του είπαν: «Στη Βιθλεέμ της Ιουδαίας, γιατί έτσι είναι γραμμένο μέσω του προφήτη. Και εσύ Βιθλεέμ, γη του Ιούδα, καθόλου ελάχιστη δεν είσαι μεταξύ των ηγεμονικών πόλεων του Ιούδα, γιατί από σένα θα εξέλθει ηγέτης που θα πεμάνει το λαό μου τον Ισραήλ». Τότε Ηρώδης κάλεσε κρυφά τους μάγους και εξακρίβωσε από αυτούς το χρόνο που φαινόταν ο αστέρας. Κατόπιν τους έστειλε στη Βιθλεέμ και είπε: «Πορευτείτε και εξετάστε ακριβώς για το παιδί, και όταν το βρείτε να μου το αναγγείλετε, για να έρθω κι εγώ να το προσκυνήσω». Αυτοί, αφού άκουσαν το βασιλιά, έφυγαν, και ιδού ο αστέρας που είδαν στην Ανατολή προχωρούσε μπροστά τους, ωσότου ήρθε και στάθηκε πάνω εκεί όπου ήταν το παιδί. Όταν είδαν λοιπόν τον αστέρα, χάρηκαν με πάρα πολύ μεγάλη χαρά, και ήρθαν στην οικία και είδαν το παιδί μαζί με τη Μαρία, τη μητέρα του, και αφού έπεσαν, το προσκύνησαν και άνοιξαν τους θησαυρούς τους και του πρόσφεραν δώρα, χρυσό και λιβάνι και σμύρνα. Και επειδή τους πρόσταξε ο Θεός κατά το όνειρο να μην επιστρέψουν προς τον Ηρώδη, αναχώρησαν από άλλη οδό για τη χώρα τους. Η φυγή στην Αίγυπτο. Όταν λοιπόν αυτοί αναχώρησαν, ιδού άγγελος Κυρίου φάνηκε κατά το όνειρο στον Ιωσήφ λέγοντας: «Σήκω, παράλαβε το παιδί και τη μητέρα του και φεύγε για την Αίγυπτο, και αναείσαι εκεί ωσότου σου πω, γιατί μέλει ο Ηρώδης να ζητά το παιδί και να το σκοτώσει». Εκείνος, αφού σηκώθηκε, παράλαβε νύχτα το παιδί και τη μητέρα του και αναχώρησε για την Αίγυπτο, και ήταν εκεί ως το θάνατο του Ηρώδη, για να εκπληρωθεί αυτό που υπόθηκε από τον Κύριο μέσω του προφήτη, όταν έλεγε: «Από την Αίγυπτο κάλεσα τον ιό μου». Η σφαγή των Ιππίων. Τότε Ηρώδης, επειδή είδε ότι εμπέχτηκε από τους μάγους, θύμωσε πολύ και απέστειλε και σκότωσε όλα τα αρσενικά παιδιά που ήταν στη Βιθλεέμ και σε όλα τα όρια της, όσα ήταν από 2 ετών και κάτω, σύμφωνα με το χρόνο που εξακρίβωσε από τους μάγους. Τότε εκπληρώθηκε αυτό που υπόθηκε μέσω του Ιερεμία του προφήτη, όταν έλεγε: «Φωνή στη Ραμά ακούστηκε, κλάμα και οδυρμός πολλής. Η Ραχήλ είναι που κλαίει τα τέκνα της και δεν ήθελε να παρηγορηθεί, γιατί δεν υπάρχουν». Η επιστροφή από την Αίγυπτο και η εγκατάσταση στη Ναζαρέτ. Και όταν πέθανε ο Ηρώδης, ιδού άγγελος Κυρίου φάνηκε κατά την διάρκεια ενός όνειρου στον Ιωσήφ, λέγοντας: «Σήκω, παράλαβε το παιδί και τη μητέρα του και πήγαινε στη γη Ισραήλ, γιατί έχουν πεθάνει αυτοί που ζητούν τη ζωή του παιδιού». Εκείνος, αφού σηκώθηκε, παράλαβε το παιδί και τη μητέρα του και εισήλθε στην γη Ισραήλ. Αλλά όταν άκουσε ότι ο Αρχέλαος βασιλεύει στην Ιουδαία αντί για τον πατέρα του τον Ηρώδη,
φοβήθηκε να πάει εκεί και επειδή τον πρόσταξε ο Θεός κατά τη διάρκεια ενός ονείρου, αναχώρησε για τα μέρη της Γαλιλαίας και ήρθε και κατοίκησε σε μια πόλη που λέγεται Ναζαρέτ, για να εκπληρωθεί αυτό που υπόθηκε μέσω των προφητών, ότι θα κληθεί Ναζωραίος.